Άρα η προπόνησή μας θα χρειαστεί μόνο 2 dumbbells. Μπορεί να είναι 5 κιλά, μπορεί να είναι λιγότερα, μπορεί να είναι περισσότερα, όπως νιώθει καλύτερα ο καθένας. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να κάνουμε ένα express workout. Pilates X Strength. Για πάμε εδώ που είμαστε. Να πάρουμε βαράκια. Μπορεί να επιλέξω άμα θέλω. Να πάρω λιγότερα κιλά, να δω τι ήμουν ok, με τι νιώθω εντάξει. Εδώ που είμαι πατάω πόδια. Κρατάω τα βαράκια και ανεβάζω ψηλά. Κατεβάζω. Θέλω να κλείσω μέσα τα κόκκαλα της λεκάνης μου στο τέλος, να τραβήξω μέσα τον κόκκιγα. Κατεβάζω. Όλο μου το βάρος είναι στη φτέρνα. 3. Δεν θέλω να πατήσω πάρα πολύ μακριά τη φτέρνα μου, ούτε πάρα πολύ κοντά. 4. Πάω να τραβήξω μέσα. 5. Κατεβάζω. Πάμε 6. Κατεβάζω. 7. Κατεβάζω. 8. Κατεβάζω. Πάμε 9. Κατεβάζω. 10 μένω εδώ που είμαι και έχω σηκώνω φτέρνες, κατεβάζω. 2. Κατεβάζω. 3. Πάμε 4. 5. 6. 7. 8. Πάμε 9. 10. Κατεβάζω φτέρνες, κατεβάζω μέχρι κάτω. Ανεβάζω μέχρι πάνω, σηκώνω φτέρνες. Για πάμε 2. Ανεβάζω μέχρι πάνω. Πάμε 3. Και ανεβάζω μέχρι πάνω. Πάμε 4. Κλείνω στέρνο μέσα. Πάμε 5. Μαζί τραβάω μέσα τη λεκάνη μου. Πάμε 6. Και ανεβάζω ψηλά. 7. Ανεβάζω ψηλά. Πάμε 8. Ανεβάζω ψηλά. Πάμε 9. Ανεβάζω πάνω. Τελευταίο. Πάμε 10. Μένουν ψηλά οι φτέρνες και έχω μικρές πιέσεις για 10. Κάνω υπομονή 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ωραία. Κατεβάζω. Και έρχομαι κατευθείαν σε ένα τραπεζάκι. Είναι express workout, οπότε θα κάνουμε όλα λίγο γρήγορα. Πάμε να έρθουμε τραπεζάκι, πάμε να βάλουμε βαράκι πίσω από το πόδι. Αυτό που θέλω να προσέξω είναι να μην βάζω πάρα πολύ βάρος στους καρπούς μου. Θέλω να βάλω βάρος στο γόνατο που στηρίζει. Πίσω η ώμη, μακρύς λαιμός. Κρατάω καλά το βαράκι να μην φύγει. Πάμε να ανεβάσουμε ψηλά, αργά, ελεγχόμενα. Κατεβάζω. Για πάμε 2. Κατεβάζω. Πάμε 3, κάνω focus πάνω. Πάμε 4. Πάμε 5. Το κεφάλι ακολουθεί τη σπονδυλική στήλη. 6. 7. 8. Πάμε 9. 10. Πάμε μικρές πιέσεις πάνω για 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Εδώ που είμαι, σταυρώνω διαγώνια και ανοίγω πάνω. Σταυρώνω και ανοίγω διαγώνια ψηλά. Πάμε 2. Ανοίγω διαγώνια ψηλά. Πάμε 3. Ανοίγω διαγώνιο πάνω. Πάμε 4. Διαγώνιο πάνω. Πάμε 5. Διαγώνιο πάνω. Πάμε 6. Το βάρος στο γόνατο που στηρίζει. Πάμε 7. Ανεβάζω. 8. Ανεβάζω. Πάμε 9. Ανεβάζω. 10. Ανεβάζω. Και πάμε κατεβάζω κάτω. Παίρνω μια μικρή ανάσα. Πάω να πατήσω τα δάχτυλα του ποδιού που στηρίζει. Και εδώ που είμαι, όταν είναι ψηλά το πόδι μου, ακουμπάω γόνατο κάτω. Πάμε να έρθουμε στη σανίδα και να τραβήξουμε μέσα το πόδι που είναι ελεύθερο. Με το βαράκι δηλαδή 1, ανεβάζω πάνω. Για πάμε 2, ανεβάζω πάνω. Ένα lax δηλαδή. 3, ανεβάζω πάνω. Πάμε 4. Πάμε 5. 6. 7. 8. Πάμε 9, κάνω λίγο υπομονή, σηκώνω καλά ψηλά. Τελευταίο. 10 και πάμε κύκλους. 10. 9, κάνω υπομονή 8. 7, μετά από αυτό τέλος 6. 5. 4, πρέπει να αλλάξω φορά όμως. 3.
2, 1, πάμε αλλάζουμε φορά για 10, μεγάλη κίνηση 9, ψηλά το πόδι 8, 7, το κεφάλι ακολουθεί σπονδυλική στήλη, 5, 4, 3, 2, 1, παίρνω ανάσα. Λοιπόν, τέλεια. Πάμε να πάρουμε μια μικρή ανάσα. Να στείλουμε πίσω, να ανοίξουμε στέρνο. Και έχουμε το άλλο πόδι. Οπότε, για πάμε να αλλάξουμε πλευρά. Θα αλλάξω εγώ θέση, θα γυρίσω από την άλλη. Πάμε να βάλουμε βαράκι πίσω από το γόνατο. Οι ώμοι πάνε πίσω και το βάρος μου είναι στο γόνατο που στηρίζει, όχι στους καρπούς. Πίσω οι ώμοι, μακρύς λαιμός, χρησιμοποιώ τον κορμό μου. Κρατάω καλά το βαράκι, προσέχω μου πέσει, ανεβάζω ψηλά, κατεβάζω. Για πάμε 2, κατεβάζω. 3, έχω μακρύ λαιμό, κατεβάζω, κάνω focus πάνω, 4. Πάμε 5, βγάζω αέρα. 6, 7, πάμε 8 και κατεβάζω, 9 και κατεβάζω, 10, πάμε μικρές πιέσεις πάνω για 10. 9, το βάρος του γόνατο που στηρίζει, 4, 3, 2, 1, εδώ που είμαι, σταυρώνω, πάμε διαγώνια πάνω. Προσέχω το βαράκι μου φύγει, 2, διαγώνια πάνω. Πάμε 3, διαγώνια πάνω. Πάμε 4, διαγώνια πάνω. Πάμε 5 και ανοίγω. 6, ανοίγω. 7, ανοίγω. Πάμε 8. Πάμε 9, κάνω focus πάλι στο πάνω. 10, δεν ξεχνάω την κοιλιά μου. Και πάμε κατεβάζω. Πατάω δάχτυλα. Βρίσκω τη δύναμή μου και το κουράγιο μου. Πάμε να σηκώσουμε ψηλά. Πατάω δάχτυλα και πάω να τραβήξω μέσα το βαράκι και έρχομαι σε σανίδα 1. Ακουμπάω κάτω γόνατο, σηκώνω ψηλά βαράκι. Για πάμε 2. Μεγάλη κίνηση. Πάμε 3. Στέλνω πάνω. Πάμε 4. Και ανεβάζω. Πάμε 5. Βάζω αέρα. 6. 7. Τελειώνει. Πάμε 8. Ανεβάζω. Πάμε 9. Ανεβάζω. Τελευταίο. 10. Μένω εδώ που είμαι. Κάνω υπομονή και πάμε κύκλους. 2. Μεγάλη κίνηση. Να σηκώσω καλά το πόδι. 4. 5. Βγάζω αέρα. 6. 7. 8. Πάμε 9. 10. Έχουμε τα αντίστροφα. Πάμε για 10. 9. Μεγάλη κίνηση. 8. 7. Κάνω υπομονή. 6. Τελειώνει. 5. 4. Μεγάλη κίνηση. Πάμε 3. 2. 1. Ωραία. Παίρνω ανάσα. Βάζω το βαράκι. Πάει και αυτό. Και πάμε να στείλουμε πίσω. Να πάρουμε μια μεγάλη σπινή από τη μύτη. Μια μεγάλη κνή από το στόμα. Λοιπόν, άμα θέλουμε να πιούμε λίγο νερό, να πάρουμε μια μικρή ανάσα και πάμε να συνεχίσουμε όταν είμαστε ready. Πάμε να πάρουμε πάλι τα βαράκια. Αυτό που δεν θέλω να κάνω είναι να τραβήξω μέσα στα κόκαλα της λεκάνης μου. Ανοιχτό στέρνο, οι ώμοι πίσω, κρατάω φυσική λόρδος, στέλνω πίσω λεκάνη. Μακρύς λαιμός. Και πάμε εδώ που είμαστε, τραβάω το ένα χέρι, αλλάζω το άλλο 2. Πάμε 3, 4, πάμε 5, 6, 7, 8, 9, 10, πάμε και τα 2 χέρια 1. Και ανεβάζω ψηλά, σηκώνω πάνω. Εδώ δεν θέλω να στείλω μπροστά τη λεκάνη, θέλω να τραβήξω μέσα κοιλιά. Άρα για πάμε κατεβάζω κάτω. Και έχω 1, τραβάω μέσα, ρολάρουν πίσω οι ώμοι. Ανεβάζω ψηλά, σφίγγω μέσα κοιλιά. Πάμε 3. Και ανεβάζω ψηλά. Πάμε 4. Και ανεβάζω. Πάμε 5. Ανεβάζω ψηλά. Πάμε 6. Ανεβάζω ψηλά. 7. Ανοίγω στέρνο. Και ανεβάζω. Κρατάω μακρύ λαιμό συνέχεια. 8.
Και ανεβάζω. Πάμε 9. Και ανεβάζω. Τελευταίο. 10. Ωραία, εδώ που είμαι. Πάμε να την δώσουμε χέρια. Λυγίζω. Πατάω πόδι. Πατάω πόδι, στέλνω πίσω λεκάνη. Το βάρος είναι στη φτέρνα. Κατεβάζω. Κατεβάζω. Τεντώνω χέρια. Παλάμες κάνει μπροστά. Λυγίζω. Ανεβάζω με το άλλο πόδι. Ανεβάζω. Κατεβάζω. Κατεβάζω. Για πάμε 3. Βγάζω αέρα. Στέλνω πίσω λεκάνη. Πάμε 4. Πάμε 5. Ένα λάξ. Πάμε 6. Ανεβάζω. 7. Ανεβάζω. Πάμε 8. Ανεβάζω. 9. Ανεβάζω, στέλνω πίσω, λεκάνη, δεν το ξεχνάω. Τελευταίο. 10, ωραία, εδώ που είμαι. Λυγίζω 1. Ανεβάζω ψηλά, σηκώνω και φτέρνες. Κατεβάζω κάτω, στέλνω πίσω λεκάνη. 2, άρα το βάρος πάει στη φτέρνα. 3. Στέλνω πίσω λεκάνη. Πάμε 4. 5. 6. 7. Ανεβάζω ψηλά. 8. Πάμε 9. 10. Ανοίγω γόνατα έξω. Θέλω να στέλνω πίσω τη λεκάνη. Άρα δάχτυλα το πόδι μου προς τα έξω. Στέλνω πίσω λεκάνη και πάω να λυγίσω 1. Ανεβάζω βαράκια κάτω από το σαγόνι. Ψηλά οι αγκώνες μου. Για πάμε 1. Ανεβάζω. 2. Ανεβάζω. 3. Ανεβάζω. 4. Πάω χαμηλά. 5. 6. Βγάζω αέρα 7. 8. Πάμε 9. 10. Και εδώ που είμαι γυρίζω, πελάμες, κοιτάζουν έξω. 1, σηκώνω φτέρνα, αλλάζω το άλλο. 2. Πάμε 3, μένω χαμηλά. 4, στέλνω κάτω. 5. 6. 7. 8. Σταθερός αγκώνας 9, δεν θέλω πάρα πολύ φόρα. 10, 90 μοίρες στα χέρια και έχω μικρές πιέσεις κάτω. Κάνω υπομονή. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ωραία, παίρνω μια μικρή ανάσα. Μπορώ να αφήσω τα βαράκια κάτω. Να τεντώσω πόδια. Να πάρω μια μεγάλη στιγμή από τη μύτη. Και μια μεγάλη εκπνοή από το στόμα, να βγάλω αέρα. Άλλη μια μεγάλη στιγμή από τη μύτη. Και βγάζω αέρα από το στόμα. Και όταν είμαστε ready, πάμε να πάρουμε τα βαράκια. Να κάνουμε focus στο ένα πόδι, λυγίζω λίγο πόδια. Και αργά ισιώνω για να μην ζαλιστώ. Αν αυτό είναι πολύ δύσκολο, μπορώ να κουμπάω δάχτυλα των ποδιών πίσω. Αλλιώς, σηκώνω ψηλά το ελεύθερο μου πόδι, στέλνω πίσω λεκάνη. Σαν να είναι ο κορμός μου με το πόδι μια ευθεία. Συνεχώς. Άρα πάνε μαζί. Δεν χρειάζεται να πάω πάρα πολύ χαμηλά. Μπορώ να βάλω ένα stop στην κίνηση. Δηλαδή είναι βουτιά μέσα. Βάζω ένα stop στην κίνηση, στέλνω πίσω τη λεκάνη και τραβάω μέσα. Για πάμε να το δούμε. Άρα κρατάω βαράκια. Για πάμε 1. Σηκώνω γόνατα, τραβάω μέσα στην κοιλιά μου, ανεβάζω ψηλά. Για πάμε 2, λυγίζω λίγο πόδι, αργά ελεγχόμενα, σηκώνω ψηλά. Η άλλη επιλογή να πατήσω πίσω, 3 και να σηκώσω ψηλά, είναι πολύ δύσκολο για την ισορροπία. Πάμε 4. Ανεβάζω ψηλά. Πάμε 5 και ανεβάζω πάνω. Πάμε 6. Ανεβάζω πάνω. Σφίγγω κοιλιά.
Πάμε 7. Και ανεβάζω. 8. Και ανεβάζω. Πάμε 9. Και ανεβάζω. 10. Ανεβάζω. Oh my god. Λοιπόν, μένουμε χαμηλά. Στέλνω το πόδι πίσω, δεν υπάρχει βάρος στο πόδι. Η λεκάνη μου είναι πίσω, κρατάω φυσική λόρδωση. Αν είναι too much, λυγίζω χέρια. Αλλιώς το μένα, μαζί με το πόδι ανοίγω 1, κατεβάζω. Για πάμε 2, μπορώ να αφήσω και τελείως τα χέρια. 3. Πάμε 4. 5. 6. 7. 8. Πάμε 9. 10. Ωραία, πάμε να βάλουμε βάρος στο πίσω πόδι. Όλο μου το βάρος είναι στη φτέρνα, αλλά πατάει και λίγο το πόδι στα δάχτυλα. Άρα χαμηλώνω τον κορμό μου, στέλνω πίσω λεκάνη, πάω να λυγίσω καλά. Δεν θέλω να φύγει το γόνατο μπροστά. Θέλω συνέχεια να κρατάω το γόνατο πίσω. Και πάμε 1, κατεβάζω. 2, κατεβάζω. 3, κατεβάζω. 4, ρολάρω νιώμη πίσω. 5, δεν χαλάω τη μέση μου. 6, 7, 8, πάμε 9, 10, την ίδια κίνηση 1 και αλλάζω θέση, κάθομαι, άρα λυγίζω το πίσω πόδι. Δεν θέλω να φύγει μπροστά η λεκάνη μου. Για πάμε, τεντώνω το πίσω πόδι, τραβάω μέσα, σηκώνω φτέρνα και κάθομαι, λυγίζω 2. Για πάμε 3 και κάθομαι. Πάμε 4 και κάθομαι. Πάμε 5 και κάθομαι. Πάμε 6 και κάθομαι. 7 και κάθομαι. 8. Λυγίζω, πάω χαμηλά. Πάμε 9. Αν μένει του μάτς, αφήνω τα βαράκια. Τελευταίο. 10 μένω χαμηλά και έχω μικρές πιέσεις για 10. 9. Κάνω υπομονή. 8. 7. Πάμε πιο κάτω. 6. 5. 4. Πίσω λεκάνη. 3. Λίγο μπροστά ο κορμός μου. 2. 1. Παίρνω ανάσα. Βγάζω αέρα. Νιώθουμε εδώ λίγο την ένταση. Παίρνω μια μεγάλη σπνή από τη μύτη. Παίρνω μια μεγάλη κούνη από το στόμα. Βγάζω αέρα. Πριν αλλάξουμε, πάμε να χαμηλώσουμε κάτω. Πάμε να κρατήσουμε βαράκι, να το φέρουμε κέντρο, χέρια στο πλάι. Και πάμε να ανοίξουμε στέρνο, να ρολάρουν πίσω οι ώμοι. Άρα εδώ που είμαι, πάω να ανοίξω λίγο στέρνο, πάω να πιέσω μέσα. Βγάζω αέρα. Και πάμε να λυγίσουμε πόδι, έρχομαι τραπεζάκι. Κρατάω φυσική λόρδωση χωρίς να κουμπίσω γόνατα. Άρα σχεδόν να κουμπάνε, αλλά όχι. Στέλνω πίσω λίγο στέρνο. Για πάμε 2. Στέλνω πίσω λίγο στέρνο. Κάθε φορά και λίγο πιο πολύ. 3. Να ανοίξω λίγο πιο πολύ τα θωρακά μου. 4. Στέλνω πίσω, ρολάρουν οι ώμοι. 5. Ανοίγω στέρνο. 6. Πάμε 7. Ανοίγω στέρνο. 8. Πάμε 9. Και τελευταίο. 10. Πάω να μείνω λίγο εδώ. Πάμε να κατεβάσουμε λίγο ακόμα τις στέρνες. Πρώτα θέλω να κάνω focus στο να σιώσω τη μέση μου. Μετά τα πόδια να τα τεντώσω και τελευταίο να κατεβάσω τις στέρνες. Για πάμε να έρθω το τραπεζάκι, σφίγγω κοιλιά. Αν είναι too much, χωρίς βαράκι. Προσέχω πολύ το πώς θα το σηκώσω. Δεν θέλω φύγει πάνω, θέλω με δύναμη και ελεγχόμενα να σηκώνω ψηλά προς το ταβάνι. Κατεβάζω κάτω. Αλλάζω πλευρά, ίδια ευθεία όμως με παλάμη. Θα πάμε 2. 3. 4. 5. Κρατάω φυσική λόρδο συνέχεια. Πάμε 6. 7.
8. Πάμε 9. 10. Και έρχομαι κέντρο. Σφίγγω κοιλιά. Άμα θέλω στηρίζομαι πάνω στα βαράκια, αλλιώς να αλλάξω ό,τι με βολεύει. Σφίγγω κοιλιά, κρατάω φυσική λόρδωση, πίσω ώμος μου. 1. Και στέλνω πίσω. Ίδιο χέρι πάει σε αντίθετο πόδι. Έρχομαι κέντρο. Ανοιχτό στέρνο. Στέλνω το άλλο χέρι πίσω. Αν είναι too much, μπορώ να κουμπίσω τα γόνατα. Πάμε 3. Και στέλνω πίσω. Πάμε 4. Και στέλνω πίσω. Πάμε 5. Και στέλνω πίσω ανοίγω στέρνο. 6. Και στέλνω πίσω, βγάζω αέρα. 7. Ανοίγω στέρνο, ξαναλέω ότι μπορώ να αφήσω και το βαράκι, ό,τι νιώθω καλύτερα. 8. Κάνω πολύ focus στην τεχνική μου, να μην χαλάσω το τραπεζάκι. Πάμε 9. Και στέλνω πίσω. Τελευταίο. 10. Στέλνω πίσω ανοίγω στέρνο. Μπορώ να βάλω στο πλάι τα βαράκια, ό,τι με βολεύει. Ακουμπάω χέρια κάτω. Ανοίγω στέρνο. Και έχω δύο επιλογές. Άμα θέλω να το κάνω πιο εύκολο, μπορώ να έρθω στη σανίδα, ακουμπάω κάτω γόνατα, κατευθείαν από τη σανίδα που είμαι. Ακουμπάω κάτω γόνατα, τεντώνω. Αν θέλω να το κάνω πιο δύσκολο, κανονικό push-up. Αυτό που δεν θέλω να κάνω είναι να στέλνω πίσω τη λεκάνη και να έχουμε λίγες εδώ, ή να κατεβάζω πάρα πολύ τη λεκάνη μου. Θέλω να τραβάω μέσα την κοιλιά μου, να κλείσω πάλι μέσα το στέρνο, όπως να κάνουμε σανίδα. Για πάμε να ανοίξουμε στέρνο 1. Έρχομαι μπροστά, επιλέγω είτε με γόνατα είτε κανονικά. Στέλνω πίσω, ανοίγω στέρνο. Παίρνω ανάσα και βγάζω αέρα μπροστά 2. Στέλνω πίσω, ανοίγω στέρνο. Πάμε 3. Στέλνω πίσω, ανοίγω στέρνο. Πάμε 4. Ρολάρω, νιώμαι πίσω. Πάμε 5. Ανοίγω στέρνο. Πάμε 6. Πάω πίσω. 7. Αν έχω κουραστεί τώρα μπορώ να κουμπίσω κάτω γόνατα. Άρα εδώ που είμαι, ακουμπάω κάτω 8. Πατάω δάχτυλα, στέλνω πίσω. Πάμε 9. Και τελευταίο. Πάμε 10. Στέλνω πίσω, ανοίγω στέλνω. Και έχουμε το άλλο πόδι. Άρα, άμα θέλω να πιω λίγο νερό, μπορώ να κάνω pause στο βίντεο, να πάρω μια ανάσα και πάμε να ξεκινήσουμε στο άλλο πόδι. Πάμε να πάρουμε βαράκια. Λοιπόν, ξεκινάω με το να έχω μακρύ λαιμό, να είναι κάτω η μου, να λυγίσω λίγο το πόδι που στηρίζει. Είμαι μια ευθεία, ο κορμός μου με το πόδι που είναι ελεύθερο. Άρα 1. Και πάω να ανεβάσω ψηλά το γόνατο, να σηκώσω χέρια πάνω. Κατεβάζω. Πάμε 2, τραβάω μέσα. Λυγισμένο λίγο το πόδι που στηρίζει, στέλνω πίσω λεκάνη. 3. Ελεγχόμενα και αργά. Βάζω stop στη κίνηση. 4. Στέλνω πίσω. Πάμε 5. Στέλνω πίσω. Πάμε 6. Στέλνω πίσω, λυγίζω λίγο το πόδι που στηρίζει. 7. Πάμε 8. Πάμε 9. Τελευταίο. 10. Ωραία, εδώ που είμαι. Λίγο λυσμένο το πόδι που στηρίζει. Το βάρος μου είναι στη φτέρνα και πάμε ανεβάζω, κατεβάζω. Αν είναι τιμάτι στα χέρια, τα αφήνω. Για πάμε 2. Δηλαδή μόνο εδώ. 3. 4. 5. Βγάζω αέρα 6. 7. 8. Πάμε 9. 10. Πατάω το πίσω μου πόδι. Λυγίζω κι άλλο το πόδι που στηρίζει.
Το βάρος μου είναι στη φτέρνα, κρατάω φυσική λόρδωση και πάμε, τραβάω αγκώνες κοντά, μαζί και φτέρνα. 1, κατεβάζω. Για πάμε 2, 3, 4, δεν χαλάω τη μέση μου, 5, έχω μακρύ λαιμό, 6, 7, 8, πάμε 9, 10, λοιπόν, πάρω μια μικρή ανάσα. 2 τελευταία πράγματα. Πάμε να κάνουμε δηλαδή ένα συνδυασμό, 1 ανεβάζω και πάμε να λυγίσουμε το πίσω πόδι, αλλάζω τη θέση μου. Δεν θέλω να φύγει μπροστά η λεκάνη. Τεντώνω το πόδι που είναι πίσω, τραβάω ψηλά, λυγίζω, πάω χαμηλά. Για πάμε 3 και λυγίζω, πάω χαμηλά. Πάμε 4 και λυγίζω, πάω χαμηλά. Έρχομαι μπροστά, πάμε 5 και λυγίζω, πάω χαμηλά. Πάμε 6, κατεβάζω, 7 και το βάρος πάει στη φτέρνα του μπροστινού ποδιού. 8 και λυγίζω, 2 τελευταία, 9 και λυγίζω, τελευταίο, 10 μένω χαμηλά, δεν σηκώνομαι, κάνω υπομονή, 9, 8, κατεβάζω, 6, 5, 4, 3, 2, 1, παίρνω ανάσα. Πάμε εδώ που είμαστε, να ανοίξουμε λίγο πόδια. Πάμε να πάρουμε μια μεγάλη ξυπνή από τη μύτη. Μια μεγάλη ξυπνή από το στόμα, κατεβάζω κάτω, βγάζω αέρα. Και πάμε εδώ που είμαστε να κάνουμε μικρές πιέσεις. Βάζω το βάρος μου στη φτέρνα, στρίβω από τη μία πλευρά, αλλάζω από την άλλη. Αλλάζω, κάθε φορά κατεβάζω λίγο ακόμη. Στρίβω από τη μία πλευρά, αντίθετο χέρι, πιάνω στράχαλο. Και εγώ ανοίγω, στρίβω, πάω να κοιτάξω ψηλά. Πάω να μακρύνω όσο μπορώ, να αισιώσω τη μέση μου. Και πάμε να έρθουμε κέντρο. Αλλάζω πλευρά, αλλάζω χέρι. Ανοίγω ψηλά. Πάμε να έρθουμε κέντρο. Ακουμπάω χέρια μπροστά. Στέλνω πόδια πίσω. Πάμε να έρθουμε πάλι σε ένα downward facing dog. Να ανοίξω στέρνο όσο μπορώ. Να κατεβάσω τις στέρνες. Να κουμπίσω γόνατα κάτω. Να στείλω πίσω λεκάνη. Να ανοίξει δηλαδή κι άλλο το ισχύο μου. Μια μεγάλη σπινή από τη μύτη. Μια μεγάλη εκπνοή από το στόμα. Και φέρνω μπροστά, χαμηλώνω τα κόκκαλα της λεκάνης. Πάμε να στείλουμε άλλη μια φορά πίσω, ανοίγω στέρνο. Και πάμε να φέρουμε το ένα πόδι μπροστά. Πάω να καθίσω από τη μία πλευρά. Πίσω πόδι τεντωμένο. Αν θέλω να τραβήξει λίγο παραπάνω, ανοίγω το πέλμα μου. Δεν λυγίζω δηλαδή τόσο. Θέλω σίγουρα να κάθομαι. Και το κόκκαλο της λεκάνης πάει να κατέβει χαμηλά. Και πάμε το πίσω πόδι να το φέρουμε μπροστά. Πάω να καθίσω, σιώνω και στρίβω. Και πάμε εδώ που είμαστε. Να πατήσουμε το πέλμα κάτω και να πιέσουμε γόνατο έξω. Να φέρω μπροστά τον κορμό μου. Πάμε να κουμπίσουμε το άλλο πόδι κάτω. Τεντώνω το άλλο πόδι πίσω. Θέλω να κάθομαι σίγουρα και πάω να στρίψω. Να γυρίσω όσο μπορώ. Μεγάλη σημεία από τη μύτη. Μεγάλη εκπνοή από το στόμα. Και πάμε το πίσω πόδι να το φέρω μπροστά. Πάω να σταυρώσω, να καθίσω στο κόκκαλο της λεκάνης. Ισιώνω και στρίβω. Πατάω το πέλμα του κάτω ποδιού. Ακουμπάω και τα δύο χέρια. Και πιέζω γόνατο έξω, πέλμα κοντά. Πάμε να τεντώσουμε και τα δύο πόδια μπροστά και πάμε να μακρύνουμε εδώ που είμαστε. Να χαλαρώσω κι άλλο και να κάνω μικρές πιέσεις για να ανοίξω λίγο πιο πολύ. Άρα να βγάλω αέρα. Και πάμε εδώ που είμαστε να πλέξουμε χέρια και να πιέσουμε χαμηλά σαν να θέλουμε να κουμπίσουμε τώρα αγκώνες στα γόνατα. Και ανοίγω, κοιτάζω ψηλά, πιέζω έξω τους αγκώνες μου, θέλω να ανοίξω το στέρνο μου. Άμα θέλω μπορώ να έρθω κλωδόν. Και πάμε εδώ που είμαστε, κρατάω με το ένα χέρι, αντίσταση. Και με το άλλο χέρι πάμε διαγώνια, πάω να βάλω ένταση σαν να με τραβάει κάποιος. Ίδιο χέρι το φέρνω μπροστά, πιέζω κάτω τον ώμο. Και
Πάμε να αλλάξουμε. Κρατάω αντίσταση. Τεντώνω διαγώνια. Πάω να μακρύνω όσο μπορώ. Πάω να βάλω ένταση. Και ίδιο χέρι το φέρνω μπροστά. Πιέζω κάτω τον ώμο. Με το που είμαστε θα πάρω μια μεγάλη σπνή από τη μύτη. Και μια μεγάλη εκπνέω από το στόμα. Να έχουμε μια όμορφη μέρα. Μπράβο σε όλους.